Το Celebrity Science είναι μια εκπομπή στην οποία celebrities έρχονται αντιμέτωπα με την επιστήμη. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε καλέσει έναν ειδικό, τον Χαράλαμπο Ζωγραφάκη. Χαράλαμπε, ποια είναι η σχέση σου με την επιστήμη? Είμαι δερματολόγος αφροφυσιολόγος. Τα τελευταία 25 χρόνια καθημερινά αντιμετωπίζω ασθενείς με ακμή. Συνεπώς είμαι πολύ κοντά στο πρόβλημα. Να σου υπενθυμίσω ότι το μικρόφωνο έτσι το κρατάει ο Ρέμος ή η Μαρινέλα. Θέλει λίγο πιο κοντά. Ναι. Ακριβώς. Ωραία, ευχαριστούμε. Εσένα, Μέρη, ποια είναι η σχέση σου με την επιστήμη? Είναι μια σχέση από απόσταση. Δηλαδή, κάνουμε τις προσπάθειές μας για να είμαστε μαζί, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Δεν έχω καμία σχέση με αυτού του είδους την επιστήμη. Μία επιστήμη έχω σπουδάσει εγώ, την ψυχολογία. Από το Πάντιο Πανεπιστήμιο έχω πάρει το πτυχίο μου. Αλλά αυτό είναι το πιο κοντινό που έχω σε σχέση με την επιστήμη. Ωραία. Αυτές οι σπουδές. Μας αρκεί αυτό για σήμερα. Το πρώτο μας παιχνίδι λέγεται «Γνωρίζοντας την ακμή». Πάμε λοιπόν και ρωτάμε τη Μέρη να μας πει από τα τρία που βλέπουμε επάνω ποια είναι η επιστημονική ονομασία της ακμής. Είναι α, άκνε σιγμάτις, είναι β, άκνε βούλγαρις ή είναι γ, βάλαρ μοργούλης. Δεν έχω πάρα πολύ καλή σχέση με το Game of Thrones, αλλά το Βάλαρ Μοργούλης νιώθω ότι είναι από εκεί, οπότε δια της επαγωγικής μεθόδου θα το αφήσω το γάμα. Και τώρα... να σκεφτώ σμίγμα, ακμή και να πάω με το α. Μου κάνει ματάκια ο γιατρός ήδη. Η επιστήμη προσπαθεί με... Ναι, το όνομα ακμή είναι από τα αρχαία ελληνικά, που είναι η ακμή. Ωραία, οκ. Και το βουλγάρις είναι στα λατινικά κοινή ακμή. Κοινή ακμή. Μάλιστα. Ακινή. Ωραία. Οκ, ευχαριστούμε πολύ. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο Ζωγραφάκη Που ξέρει. που το βρήκε. Πάμε στην επόμενη, που είναι ποια από τις παρακάτω ονομασίες αναφέρεται σε σπυράκια ακμής. 1. Φαγέσορες, β. Φαγόπυρα και γ. Φυγόκεντρος. Αχ, ωραία. Για άλλη μία φορά το γάμα δεν θα ασχοληθώ με το γάμα καθόλου. Και τώρα προσπαθώ να σκεφτώ αν ο διατροφολόγος μου έχει βάλει φαγόπυρα ή φαγέσορες στη διατροφή. Νομίζω ότι το φαγόπυρο έχει να κάνει περισσότερο με κάτι που τρώγεται και θα πω το φαγέσορες. Που δεν μου ακούγεται καν στα σωστά ελληνικά, τόσο πολύ δεν καταλαβαίνω τι λέω. Ωραία, πριν μας απαντήσεις, να δούμε τι λέει το κοινό. Το κοινό λέει φαγέσορες και αυτό. Ναι. Και... Είστε σωστοί όλοι. Α, μπράβο μας! Μπράβο μας! Είναι η στοιχειώδης βλάβη της ακμής. Θα πούμε Τι είναι? παρακάτω. Η στοιχειώδης βλάβη της ακμής. Από εκεί ξεκινάει η ακμή. Τι είναι η ακμή? Είναι 1. Εποχιακή αλλεργία, 2. Φυσιολογική φάση του δέρματος, 3. Νόσος. Να απαντήσω νόσος και να το μπουμπουνίσω, Και το κοινό μας Το κοινό τι λέει, τι νιώθει. δεν είναι και σίγουρο. Είναι κατά το ίμιση. Ποιο είναι το σωστό λοιπόν, Χαράλαμπε? Η ακμή είναι νόσος. Μπράβο, παιδιά. Δεν είναι- Σ' όσους βρήκατε την νόσο. Ναι, δεν είναι μια φυσιολογική φάση του δέρματος. Βέβαια, αν σκεφτείτε ότι στην εφηβεία το 85% περίπου των εφήβων θα παρουσιάσει ακμή, καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ συχνή. Το μεγαλύτερο μέρος θα περάσει χωρίς ιδιαίτερη θεραπεία, αλλά ένα μεγάλο σημαντικό ποσοστό θα χρειαστεί να επισκεφτεί τον δερματολόγο. Εδώ λοιπόν, Μέρη, θα δεις ένα κοριτσάκι, τη Μέρη, Ναι. η οποία είναι στην ηλικία της εφηβείας, Σαν εμένα δηλαδή. ακριβώς, Εμένα καλά. Ωραία. και θέλουμε να τη βοηθήσεις. Τι τη συμβουλεύεις να κάνει στα παρακάτω? Η Μέρη. Να τη Μέρη, βλέπεις και είναι και κοντά στο χρώμα των μαλλιών σου κλπ. Τι να κάνει λοιπόν στο θέμα της πρωινής περιποίησης? Λοιπόν,
Στην πρωινή περιποίηση σκέφτομαι ότι πρέπει να πλένει το πρόσωπό της, γιατί κατά τη διάρκεια του ύπνου μπορεί να έχει γίνει κάποια έκρηση σμίγματος. Να βάλει κάποια κρέμα, άμα της την έχει δώσει ο γιατρός, να βάλει και μια κρέμα. Αυτά, όχι κάτι παραπάνω. Πολύ σωστά. Ναι. Πολύ σωστά. Το πρωί πλένουμε το πρόσωπό μας. Ναι. Με ένα απαλό καθαριστικό. Και από εκεί και πέρα μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε κάτι συνοδευτικό της θεραπείας, μπορεί να μην χρειαστεί να βάλουμε απολύτως τίποτα, μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε αντιλιακό αν είμαστε σε μια χώρα που έχει πολύ ήλιο. Ωραία. Καλά τα πήγαμε εδώ. Με το θέμα του ήλιου τι να κάνουμε? Τι να κάνει η Μέρη? Λοιπόν, έμαθα πρόσφατα, επειδή εγώ δεν έχω φαγεσορική ακμή, αλλά έχω ροδόχρους, λέξεις, διάφορες. Έμαθα, και τώρα, ας πούμε, που τα φώτα αυτά είναι εδώ, κανονικά θα πρέπει να φοράω αντιλιακό. Δηλαδή, νιώθω ότι θα κοκκινήσω σε λίγη ώρα, αλλά δεν πειράζει. Ήθελα που έχουμε αυτό το θέμα να μην φοράω make-up και να είναι κάπως ρεαλιστική εικόνα. Οπότε, πρέπει οπωσδήποτε, ακόμα και συννεφιασμένες μέρες, να φοράμε κάποιο αντιλιακό, σωστά? Ναι. Ισχύει το εξής τώρα στη ροδόχρου ακμή που έχει η φίλη μας εδώ η Μέρη. Ο ήλιος πάντα κάνει πρόβλημα. Στην κοινή ακμή, για την οποία μιλάμε, μικρές δόσεις, μιλάμε για μερικά λεπτά της ημέρας, βοηθούν. Okay. Μεγαλύτερες δόσεις δημιουργούν πρόβλημα. Αυξάνουν το σμίγμα, αυξάνουν τον ερεθισμό του δέρματος και κάνουν έξαρση της ακμής. Συνεπώς, συχνά δίνουμε ένα ειδικά σχεδιασμένο για την ακμή αντιλιακό. Ωραία. Και κάτι τώρα που αφορά κυρίως τις κοπέλες, τι να κάνουμε με το μακιγιάζ? Λοιπόν, με το μακιγιάζ που φαντάζομαι ότι υπάρχουν και προϊόντα που είναι λίγο πιο κατάλληλα για πρόσωπα που περνάνε ακμή. Αυτό που ξέρω και προσπαθώ να τηρώ είναι ότι πρέπει να ξεβαφόμαστε τέλεια, φανταστικά, σούπερ πριν κοιμηθούμε, σωστά? Αυτό είναι το βασικό. Ισχύει. Το μακιγιάζ είναι απαραίτητο μερικές φορές, γιατί οι βλάβες της ακμής είναι έντονες, μας στιγματίζουν έτσι, οπότε καλό θα ήταν να μπορούμε να τις καλύψουμε, αλλά θα πρέπει το προϊόν το οποίο θα επιλέξουμε να είναι ειδικό για την ακμή, να μην έχει καθόλου λίπος, να μην έχει έλαιο, να είναι έτσι φτιαγμένο ώστε να μην κλείνουν οι τριχοσματικοί θύλακες, οι πόροι. Και φυσικά θα πρέπει μετά να απομακρύνεται αρχικά με ένα γαλάκτωμα, αλλά μετά να χρησιμοποιούμε πάλι ένα απαλό αφρίζον καθαριστικό, να καθαρίζουμε εντελώς το δέρμα μας. Εδώ θα τα ξέρω όλα, θα σας τα πω. Εδώ λοιπόν το ξύρισμα επηρεάζει το δέρμα, όπως ξέρουμε. Θα θέλαμε τη γνώμη της Μέρης και τη δική σας στις παρακάτω ερωτήσεις. Κάθε πότε πρέπει να ξυρίζεται κάποιος? Πρώτον, συνεχώς, κάθε μέρα, για να μην προλαβαίνουν να βγαίνουν οι τρίχες. 2, τακτικά, κάθε 3 μέρες για να συνηθίζει το δέρμα. Και 3, σπάνια, μόνο όταν χρειάζεται. Αυτό. Δεν ξέρω καθόλου. Και δηλαδή, αν σκεφτώ τώρα ένα δέρμα με ακμή, ότι πας να βάλεις και λεπίδα πάνω και να ξυρίσεις, και νιώθω ότι απλά αυτοτραυματίζεσαι σχεδόν. Οπότε, σπάνια, μόνο όταν χρειάζεται, αλλά από την άλλη δεν ξέρω μετά αν οι τρίχες, φοβερό στρες αυτή τη στιγμή, επηρεάζουν και μπορεί να μπουν, να βγουν, να δημιουργήσουν και αυτές άλλα σπυράκια. Δεν ξέρω. Ο κόσμος απαντά τακτικά κάθε 3 μέρες για να συνηθίζει το δέρμα. Ποια είναι η σωστή απάντηση, Χαράλαμπε? Η σωστή απάντηση είναι ότι προσπαθούμε να ξυριζόμαστε με ένα πρόγραμμα. Άρα το κοινό καλά το μάντεψε. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά, λοιπόν. Μπράβο, ρε παιδιά. Μπράβο. Πόσες λεπίδες πρέπει να έχει το ξηραφάκι? 1, 2 ή 5? 1. Τι είναι αυτό το... σαν... Είναι μόνο, είναι σαν στον μπαρμπέρι. Το παλιό. 1, 2 ή 5. Όσες περισσότερες, τόσο καλύτερα. Πλουραλισμός. 5 λέει το κοινό. 1 λεπίδα και μετά πετάμε το ξηραφάκι. Τι? 1 λεπίδα, ξυριζόμαστε και το πετάμε. Γιατί? Θα ξαναξυριστούμε, γιατί ό,τι μικρόβιο βρει πάνω στο δέρμα θα μείνει εκεί, δεν μπορούμε να το αποστηρώσουμε, τελείωσε. Συνεπώς, 1 λεπίδα, ένα ξύρισμα, πέταμα, καινούριο ξηραφάκι μετά.
Με 5 λεπίδες είναι πιο ερεθισμένο το δέρμα. Ταλαιπωρείται περισσότερο. Μηχανικά, δηλαδή, φανταστείτε από το ίδιο σημείο περνάνε 5 φορές οι λεπίδες. Συνεπώς, μία φορά και τέλος. Εδώ λοιπόν θα διαβάσω κάποια statements, κάποιες προτάσεις, Ναι. στις οποίες εσύ πρέπει να πεις αν είναι μύθος ή πραγματικότητα. Η ακμή είναι μεταδοτική. Όχι. Όχι. Είναι μύθος. Δεν είναι μεταδοτική. Σωστό. Όταν ζουπάμε τα σπυράκια, Ναι. περνάνε πιο γρήγορα. Όχι. Το άγχος επιδεινώνει την ακμή. Το άγχος τα κάνει όλα χειρότερα. Οπότε ναι. Το Ναι. σολάριουμ επιδεινώνει την ακμή. Δεν ξέρω γιατί δεν έχω ακριβώς απάντηση σε αυτό. Δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί το σολάριουμ. Ξέρω, κάθεσαι και μαυρίζεις, αλλά δεν ξέρω αυτές οι ακτίνες. Φαντάζομαι πως ναι. Όσο περισσότερο προϊόν κατά της ακμής βάζω, τόσο πιο γρήγορα θα φύγει. Πιστεύω πως όχι, δεν λειτουργεί έτσι. Πιστεύω ότι αυτό είναι μύθος. Πρέπει να βάζεις ένα καρύδι, όχι, κάτι πιο συγκεκριμένη ποσότητα. Αν είμαι καθαρός, τότε δεν θα έχω ακμή. Νομίζω οι άνθρωποι με ακμή είναι πολύ πιο καθαροί από τους ανθρώπους που δεν έχουν ακμή και προσέχουν πολύ περισσότερο, οπότε... Τα λιπαρά μαλλιά επιδεινώνουν την ακμή. Τα λιπαρά μαλλιά με επιδεινώνουν την ακμή. Μπορώ να σκεφτώ μόνο αν πέφτουν στο πρόσωπό μας όλη την ώρα και με αυτόν τον τρόπο, ναι. Ο υδρότας επηρεάζει την ακμή. Ναι. Η ακμή ήρθε στη γη από εξωγήινους. Φυσικά. Από κάποιους που ήταν πιο άσχημοι από εμάς. Δεν ξέρω. Από κάποιους που θέλουν να κατακτήσουν το γένος και να ζήσουν μέσα μας με αυτόν τον τρόπο. Από τα μειγματοέλια. Αυτό είναι ένας μύθος. Μπράβο, Μέρη. Τώρα θα παίξουμε ταμπού. Δώσε μου 2 δευτερόλεπτα να μπω σε Μόνικα Ναι, Γκέλλερ να μπεις. στιγμή. Γι' αυτό ετοιμάζω εγώ τα 60 δεύτερα εδώ. Και κάνω στο γιατρό τέτοια. Γιατρέ, τώρα είμαστε Λοιπόν. οι δυο μας. Ωραία. Πάρε τις κάρτες και μόλις σας πω θα ξεκινήσεις. 1, 2, πάμε. Λοιπόν, είναι αυτό που χρειάζεται, που η διατροφή, είπαμε, δεν αποτελεί... Τι δεν αποτελεί διατροφή για την ακμή? Σημαντικό παράγοντα. Όχι. Τι πρέπει να κάνει, θα έρθω και θα μου πείτε αυτά θα κάνεις και θα γίνεις καλά. Τι θα μου δώσετε? Φάρμακο. Τοπική αγωγή. Φαρμακευτική αγωγή. Αλλιώς, η αγωγή αλλιώς. Κρέμες. Λίγο πιο απλά η αγωγή, αλλά πιο απλά. Θέλω... Θεραπεία. Μπράβο. Δεν είναι φαγόπυρο, ούτε φυγόκεντρος. Τι είναι? Παγιέσορας. Τέλεια. Τι είστε? Μα μην κοιτάτε. Μην κοιτάς. Τι είστε? Πείτε μου τι είστε. Τι είστε. Μην κοιτάς εκεί. Δερματολόγος. Μπράβο. Οκ. Εγώ είμαι... Τι είμαι? Ασθενής. Όχι. Μην κοιτάς. Εσύ. Μην κοιτάς εκεί. Ναι, αλλά το άλλο, το αντίθετο, Χρόνος. τελείωσε. Τελείωσε. Damn it. Βρήκαμε όμως, γιατρέ μου, 3. Ωραία, βρήκατε 3, έτσι, μπράβο. Ένα χειροκρότημα για τη Μέρη. Μπράβο, Μέρη. Thank you. Ωραία, άστησε εκεί τις Ωραία. καρτούλες. Τώρα λοιπόν, χωρίς να κοιτάς, Δεν θα κοιτάω, εγώ είμαι... θα αρχίσεις να περιγράψεις εσύ μόλις σου πω το χρόνο, μισό Θα κοιτάω τον λεπτό, κόσμο, δεν κοιτάω καν εσάς. και η Μέρη να μαντεύει. 1, 2, 3, πάμε. Το βγάζουμε στην ακμή. Σπυράκι. Σωστό. Τι, Δεν έχει ιδιαίτερη σημασία στην ακμή. η διατροφή που είπαμε. Όχι. Η καθαριότητα. Πρωί βράδυ. Καθαριότητα. Καθαριότητα, την είπε, ναι. Ναι. Το πάμε. Το λες ότι είναι σωστό. Αρχίζει στην... Εφηβεία. Τι? Σωστά. Μπράβο. Εγώ ομαδικές ικανότητες. Και συχνότερα εντοπίζεται στο... Πρόσωπο. Τέλεια. Άρα είναι έξω... Από το δέρμα, από μένα, από την Το δέρμα. Όντως. Τελείωσε. Κι άλλο θέλω. Είχες κι άλλα 20 δευτερόλεπτα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.
Εδώ θα ήθελα να δούμε και ένα κομμάτι τελευταίο λίγο πριν κλείσουμε, που είναι το ψυχολογικό κομμάτι. Πώς αυτό το κομμάτι επηρεάζει. Εσύ, από τη δική σου εμπειρία, κρίνεις ότι σε έχει επηρεάσει, πώς το αντιμετωπίζεις? Ενώ είπαμε ότι δεν είναι ίδιο πράγμα η ακμή για την οποία μιλάμε με την ακμή που έχω εγώ, παρόλα αυτά σε στρες ή σε έντονες συναισθηματικές φορτίσεις, σίγουρα περνάω φάσεις που είναι πιο έξαλλο το θέμα με το δέρμα. Οπότε δεν νομίζω ότι δεν έχει σχέση. Κάπως πρέπει να σχετίζεται. Σαφώς ας πούμε, τα παιδιά οι έφηβοι που περνούν μια δύσκολη φάση στη ζωή τους, φανταστείτε όταν έχουν ένα τόσο έντονο πρόβλημα φανερό, δημιουργούνται θέματα στο σχολείο. Έτσι, πολλές φορές τα παιδάκια αυτά κλείνονται στον εαυτό τους, έχουν χαμηλό δίκτυο αυτοεκτίμησης, συχνά έχουν κατάθλιψη και πραγματικά η θεραπεία τα αλλάζει και τα προχωρά. Συνεπώς, θέλω να πω ότι ας μην περιμένουν οι γονείς ότι είναι κάτι φυσιολογικό που θα περάσει και όταν δοκιμάσουν μια τοπική θεραπεία από το φαρμακοποιό ή από το φαρμακείο που είναι over the counter, παίρνουν και τη χρησιμοποιήσουν για ένα διάστημα και δεν δουν τη βελτίωση που θα περίμενε κανείς, να επισκεφτούν τον δερματολόγο για να προσπαθήσει να το πιάσει από νωρίς το πρόβλημα, ώστε να γλιτώσει και τις ψυχολογικές επιπτώσεις, αλλά και κυρίως σημάδια που μπορεί να αφήσει η νόσος στο δέρμα. Συνεπώς, είναι πολύ σημαντικό από νωρίς να μπαίνει η ακμή σε θεραπευτικό δρόμο. Στο σημείο αυτό, θέλω να ευχαριστήσω τον Χαράλαμπο Ζωγραφάκη που ήταν εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσω πολύ την καλεσμένη μας, η οποία ήρθε εδώ και μας είπε και για τα δικά της θέματα με την ακμή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέρη Συνατσάκη. Να σας πω ότι μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες στο κανάλι μας για το θέμα αυτό κάτω από το βίντεο και μπορείτε να γραφτείτε κάνοντας register εδώ.